America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Χρόνο από την baseline, ο Σπανούλης με τον μεγαλύτερο χρόνο συμμετοχής από όλους τους υπόλοιπους στον Ολυμπιακό, ενώ ο Λοτζέσκι σκοράρει στον εφηδιασμό. Πασάρι για τον Λοτζέσκι που δέχεται double team, αλλά θα βρει πάσα στην αδύνατη πλευρά. Πρίντεζης η απάντηση. Ράις, Ντόελμαν με τον Πρίντεζη πάντα μπροστά του. Ράις δοκιμάζει και αυτός για 3. 2 στα 2 τρίποντα για την Μπαρσελόνα. Πλεονέκτημα Ολυμπιακός. Λοτζέσκι, ωραία πάσα για τον Μιλουτίνοφ που προσποιείται και τελικά θα σκοράρει. Ξανά μπροστά οι πρωταθλητές Ελλάδας. 7-6. Κόψε τον ευθυνδιασμό της Μπαρσελόνα. Ναβάρο πίσω από το σκριν, δοκιμάζει αμέσως για 3. Είναι εύστοχος. Αυτό κάνει σε όλη την καριέρα του ο Χουάν Κάρλος. Λαμπόμπα Ναβάρο. Κλαβέρ. Ωραία πάσα για τον Τόμιτς που τελειώνει τη φάση για το 13-7. 5 δευτερόλεπτα, ωραία σταυρωτή. Η πάσα στο Μάτζαρη, αφύλακτος αυτός σου 3 πόντων. Είναι άστοχος, επιθετικό rebound και εύκολο lay-up από τον Μιλουτίνοφ. Θα μπορούσε και να καρφώσει. Πρίντεζης. Πλάγιο πικερόλ με τον Μιλουτίνοφ. Πρίντεζης, καλάθι και φάουλ αφού έπαιξε πολύ ωραία με προσποίηση. Πολύ χαμηλό σκορ σε εκείνο το παιχνίδι. Για να δούμε απόψε. Eric Green. Eric the Gunner Green. Πρέπει να μπει και αυτός. Αλλαγές έχει ζητήσει ο Σφερόπουλος. Αργεί όμως να πάει πάνω στον Κόπονεν ο Γιάνγκ. Και θα τιμωρηθεί η κακή άμυνα του Ολυμπιακού με σου 3 πόντων από τον Κόπονεν. Αλλά θα απαντήσει με buzzer beater στο τέλος της πρώτης περίοδου ο Eric the Gunner Green. Τον κλείνει ο Κόπονεν. Green 3-2 στη λήξη του χρόνου. Δοκιμάζει και πάλι για 3. Eric the Gunner Green. Απόψε μπαίνει στα παπούτσια του Βασίλη Σπανούλη και ισοφαρίζει το μάτς. Βγαίνει ο Μπίρτς. Θα αφήσει για τον Waters. Παπαπέτρου ποστάρει. Ωραία κίνηση. Αποφεύγει το Βεζένκοφ. Ωραίο κάθετο κόψιμο από τον Ιωάννη Παπαπέτρου. Τόλεσον. Μένει κοντά του ο Μπίρτς. Ο Ντόρση εκεί ακίνδυνος. Κόπονεν με τον Green. Κόπονεν μέχρι το lay-up. Με τη βοήθεια του ταμπλό. Έδωσε ωραία καμπύλη στην μπάλα. Τον Παπαπέτρου ξανά ο Waters. Έχει ακόμα 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Waters ξεμαρκάρεται, εκτελεί για 2 και ισοφαρίζει. Ωραία. Διάβασε την άμυνα. Ο Green. Με τον Κόπονεν θα τον περάσει. Πασάρει στην γωνία. Λοτζέσκι τώρα σημαδεύει σωστά. Το βελούδινο σφυρί του Ολυμπιακού ξαναχτυπά. Για... Τόμιτς με τον Μπίρτς. Τόμιτς παίζει με πλάτη, γυρίζει. Με ταμπλό θα σκοράρει. Ωραία κίνηση. Γιάνγκ. Για να δούμε. Τόμιτς γυρίζει με ταμπλό και πάλι από την άλλη πλευρά. Το δύσκολο έχασε το εύκολο ο Γκριν. Κόπονεν στον ευθυνδιασμό είναι εύστοχος και εδώ τιμωρείται ο Ολυμπιακός. Έχασε 2 ευκαιρίες για να πάρει πόντους. Και ο Τόμιτς. Λοτζέσκι σε άμυνα ζώνη στην Μπαρσελόνα. Παπα-Νικολάου για 3 πάνω στην άμυνα του Κλαβέρ. Κώστας Παπα-Νικολάου. Λοτζέσκι από την κορφή της ρακέτας διαβάζει την άμυνα. Εκμεταλλεύεται το γεγονός ότι έμεινε με τον Άντε Τόμιτς. Ο Μιλουτίνοφ θα στοχίσει αλλά θα μαζέψει το επιθετικό rebound. Δεν θα σκοράρει. Έρχεται όμως ο Κλαβέρ με το follow να ξαναβάλει μπροστά την Μπαρσελόνα. Μάτζαρης, Πρίντεζης με τον Κλαβέρ. Πρίντεζης γυρίζει με ταμπλό. Δεν θα πετύχει καλάθι. Ο Μιλουτίνοφ παλεύει για το επιθετικό rebound. Πρίντεζης από κοντά. Δεύτερη ευκαιρία του Πρίντεζη στην ίδια φάση. Για τον Λοτζέσκι. Παπα-Νικολάου δοκιμάζει για 3, 2 στα 2 από το ίδιο σημείο. Νωρίτερα πάνω στην άμυνα του Κλαβέρ. Κώστας Παπα-Νικολάου, 40-37, ξανά μπροστά Ολυμπιακός. Ράις η απάντηση με εύκολο lay-up με τη βοήθεια του ταμπλό. Πλησιάζει στον έναν η Μπαρσελόνα. Πάσα Παπα-Νικολάου στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Μάτσαρη στον ευθυνδιασμό του Ολυμπιακού. Λάθος πάσα για τον Πρίντεζη που τελικά μαζεύει την μπάλα και θα σκοράρει. Γιώργος Πρίντεζης. Χρειαζόταν να εκτελέσει άμεσα. Ράις. Ξεμαρκάρεται, προλαβαίνει την έξοδο του Μιλουτίνοφ και μειώνει. Γκριν, ξανά Πρίντεζη σε mismatch με τον Ναβάρο. Δέχεται double team, γυρίζει με το ένα χέρι, φοβερό καλάθι. Με το περίφημο πεταχτάρι του. 3,5 λεπτά ακόμα για την περίοδο. Κλέψιμο του Παπα-Νικολάου που θα καρφώσει στον ευθυνδιασμό εντυπωσιακά. Κώστας Παπα-Νικολάου. Τόρση που παίρνει και το επιθετικό rebound. Προσποίηση του Ράις. Καλάθι και φάουλ. Το χειρότερο σενάριο τις επιλογές του. Στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Waters στέκεται και εκτελεί για 2 στον ευθυνδιασμό. Είναι εύστοχος. Dominic Waters. Κόπονεν με το Young. Κόπονεν παίζει ένας εναντίον ενός. Εκτελεί για 3. Είναι εύστοχος.
52-51. Ανεβαίνει ο Γιάννη Αντρός στο σκριν. Waters ανάμεσα από δύο μέχρι το lay-up. Δίνει καμπύλη στην μπάλα. Νικάει την άμυνα του Ντόρση. Ο Ολυμπιακός άφησε χρόνο στην Μπαρσελόνα. 6-52. Κόπονεν, Ντόρση. Ένα φοβερό κάρφωμα στη λήξη του χρόνου. Θα δούμε και το άμεσο replay. 4-69, Φενέρ 67 και μένουν 5 λεπτά εκεί. Ράις για τον Ντόρση. Αποφεύγει αυτό το μαρκάρισμα του Παπαπέτρου. Κόπονεν, ξανά για τον Ντόρση. Προσποιήσεις. Ρένφρο κάτω από το καλάθι. Νικάει τον Waters. Γκολ φάουλ για την Μπαρσελόνα. Τέταρτη περίοδο. Φρίντεζης. Η προσποίηση και το follow τελικά του Μπίρτς. Αυτός περιμένει και τους υπόλοιπους. Ράις δίνει ωραία καμπύλη στην μπάλα, νικάει την άμυνα του Μιλουτίνοφ. Ωραία συνεργασία με τον Μιλουτίνοφ. Λοτζέσκι, πάσα στην αδειάτη πλευρά. Πρίντες με άλμα, πάσα στο Μάτζαρη. Αυτός για τρεις, ναι! Βαγγέλης Μάτζαρης. 64-61. Πρίντες και παίρνει την μπάλα, γυρίζει πρόσωπο στο καλάθι τώρα. Ξανά οι προσποιήσεις. Πάσα για τον Μιλουτίνοφ, το κάρφωμα, Ολυμπιακός μπροστά. Φοβερό διάβασμα από τον Πρίντεζη. Είχε τελειώσει ο χρόνος. Λοτζέσκι από την baseline, ένα μεγάλο σουτ 2 πόντων εκτός ισορροπίας. Από μία επίθεση για κάθε ομάδα, αν δεν υπάρξει φάουλ, διακόπτει το μάτς. Κόπονεν για 3, ναι. 67, ισοφαρίζει. 2 στις 2 με χέρι Αλφάδη, ο εξολοθρευτής του Ολυμπιακού Βαγγέλης Μάτζαρης για το 69-67. Πέτω στον Κόπονεν. Επανέφεραν. Ράις με τον Μιλουτίνοφ. Δεν πρέπει να του δώσει το τρίποντο. Ράις πάει χαμηλά. Κλέβει ο Πρίντεζης. Ράις πετάει την μπαλά. Είναι άστοχος. Ο Ολυμπιακός θα πάρει μια σπουδαία νίκη. Μέσα στο Παλάου Μπλαουγκράνα. Κατηφής ο Τάιρις Ράις. Πανηγυρίζουν σαν μικρά παιδιά οι παίκτες των πρωταθλητών Ελλάδας. Χωρίς το Σπανούλι, μια σπουδαία νίκη. Με φοβερή άμυνα εδώ του Πρίντες που βάζει το χέρι του καθαρά πάνω στην μπάλα. Ο Ράις αστοχεί απελπιστικά. Γραπώνει στη συνέχεια την μπάλα ο Παπα-Νικολάου και πανηγυρίζει με υψωμένη γροθιά.